Ακόμη δεν μπορώ να κατανοήσω την αψυχολόγητη κίνηση της Samsung να μην κάνει διαθέσιμο στην Ευρώπη το Note 5, θεωρώντας ότι οι Ευρωπαίοι είναι περισσότερο lifestyle και λιγότερο παραγωγικοί. Οπότε διέθεσε το S6 Edge Plus στα μέρη μας και το Note 5 στον υπόλοιπο κόσμο. Αν έχετε εσείς κάποιο επιχείρημα πάνω σε αυτό, με χαρά μου να το διαβάζω στα σχόλια. Έχουμε όμως εξελίξεις πάνω στο θέμα. Η Samsung, παίρνοντας το αρνητικό feedback και ελαίο των μη ικανοποιητικών πωλήσεων του S6 Edge Plus, αποφάσισε εν τέλει να διαθέσει το Note 5 στην Ευρώπη, ξεκινώντας από τη Μεγάλη Βρετανία τον Ιανουάριο. Έχουμε όμως Φεβρουάριο και ακόμα το Note 5 είναι άφαντο με τη Samsung να τηρήσει γη ηχθείως για το θέμα. Φήμες στέλνουν την εταιρεία να προσπερνάει εντελώς την Edge Plus έκδοση του S7 και να επιστρέφει στην Note σειρά σε παγκόσμια κλίμακα και χωρίς παράξενες δικαιολογίες. Είμαι ο Σάκης Καρπάς, βλέπετε το show των Unboxholics και αυτό είναι το Samsung Galaxy Note 5, το οποίο καταφέραμε, μη ρωτάτε πώς, να πάρουμε στα χέρια μας. Θα είμαι εξ αρχής σαφής. Το Note 5 είναι μάλλον το καλύτερο Android smartphone εκεί έξω. Και αυτός είναι ένας ακόμη λόγος που θεωρώ την απουσία του από τις ευρωπαϊκές αγορές τουλάχιστον απαράδεκτη. Όπως όλες οι ναυαρχίδες της Samsung, έτσι και το Note 5 έρχεται σε μια premium συσκευασία. Εκτός από το τηλέφωνο και την πινέζα για την αφαίρεση της SIM, εντός της συσκευασίας υπάρχει ένα set premium ακουστικών, ένα καλώδιο micro USB 2, το οποίο αποτελεί και ένα βήμα πίσω σε σχέση με το Note 4 που ενσωμάτωνε USB 3 και το μετασχηματιστή ρεύματος ευρωπαϊκών προδιαγραφών. Κατασκευαστικά και εμφανισιακά έχουμε να κάνουμε με ένα ευμέγεθες Galaxy S6, δηλαδή πολύ υψηλής ποιότητας μεταλλικό πλαίσιο και Gorilla Glass 4 γυαλί στην οθόνη και στο πίσω μέρος. Την έκδοση που έχουμε εμείς στα χέρια μας, η Samsung τη λέει Gold Platinum. Οι καθρεπτίζουσες επιφάνειες είναι αδιαφυσβήτητα όμορφες, αλλά είναι και μαγνήτης δαχτυλιών. Μου αρέσουν ιδιαίτερα οι καμπυλωτές άκρες στο πίσω μέρος, οι οποίες είναι λες και κάποιος αντέστρεψε την μπροστινή επιφάνεια του S6 Edge Plus. Συνολικά στα χέρια δίνει μια εκπληκτική αίσθηση, είναι φοβερά στιβαρή συσκευή και κατά την άποψή μου είναι ίσως το ομορφότερο τηλέφωνο που έχω δει από κοντά. Στο κάτω μέρος υπάρχει η θύρα της φόρτισης, η υποδοχή για τα ακουστικά, ένα μικρόφωνο, η θέση του S Pen για το οποίο θα σας μιλήσω σε λιγάκι και το ηχείο της συσκευής. Το τελευταίο έχει ικανοποιητικές επιδόσεις, από πλευράς έντασης και καθαρότητας δεν απογοητεύει, αλλά ένα δάχτυλο στη λάθος θέση είναι αρκετό για να το καλύψει. Στα αριστερά υπάρχουν δύο πλήκτρα για την αυξομοίωση της έντασης του ήχου, ενώ από τη δεξιά πλευρά υπάρχει ένα παρόμοιο power button. Στο πάνω μέρος υπάρχει ένα noise cancellation μικρόφωνο και το slot για την διπλή κάρτα SIM, μιας και έχουμε duos έκδοση του τηλεφώνου. Να σημειώσω ότι απουσιάζει θύρα υπερήθρων, κάτι το οποίο δεν μου κάνει εντύπωση, μιας και τη θεωρώ αχρίαστη τεχνολογία στα smartphones πλέον. Στο πίσω μέρος υπάρχει η 16 MP κεντρική κάμερα, το LED flash και ο αισθητήρας καρδιακών παλμών. Τέλος, στο μπροστά μέρος υπάρχει το ηχείο των κλήσεων αρκετά καλών επιδόσεων, ο αισθητήρας της οθόνης, μια LED λιχνία ειδοποιήσεων, η selfie κάμερα των 5 MP και το home button, το οποίο λειτουργεί και ως αισθητήρας δακτυλικών αποτυπωμάτων. Θα συνεχίσω με το πιο εντυπωσιακό κατά τη δική μου άποψη χαρακτηριστικό του Note 5. Αυτό δεν είναι άλλο από την Super AMOLED οθόνη των 5,7 ιντσών, 2K ανάλυσης, πυκνότητας 518 ppi. Νόμιζα ότι το S6 Edge Plus έχει την καλύτερη οθόνη στην αγορά, αλλά το Note 5 ήρθε για να με διαψεύσει. Όχι απλά έχει το ίδιο εκπληκτικό πάνελ, αλλά στα σημεία κερδίζει, κυρίως στη φωτεινότητα, στις γωνίες θέασης και στη ζωντάνια των χρωμάτων. Γενικά η ευκρίνεια, η πιστότητα των χρωμάτων, η φωτεινότητα, τα λευκά, τα μαύρα συμβάλλουν σε ένα αποτέλεσμα απερίγραπτης ομορφιάς. Δεν νομίζω να υπάρχει φορητή συσκευή με καλύτερη οθόνη αυτή τη στιγμή εκεί έξω. Πιστό στη Note φιλοσοφία, η ναυαρχίδα της Samsung ενσωματώνει την έξυπνη γραφίδα που η ίδια της ονομάζει S Pen. Η γραφίδα αποθηκεύεται στο κάτω μέρος της συσκευής και με ένα κλικ αποδεσμεύεται ώστε να αφαιρεθεί με ευκολία. Όσον αφορά το software με το οποίο μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το S Pen, η Samsung ενσωματώνει μια μεγάλη γκάμα λειτουργιών και χαρακτηριστικών που υπόσχονται να κάνουν τη ζωή σας με το smartphone λιγάκι πιο εύκολη. Για να είμαι ειλικρινής, εγώ δεν χρησιμοποίησα ποτέ γραφίδα σε φορητή συσκευή, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχει κόσμος εκεί έξω που θα την αξιοποιήσει. Στον εσωτερικό του κόσμο, το Note 5 φιλοξενεί το Exynos 7420 chipset κατασκευής της ίδιας της Samsung, το οποίο αποτελείται από δύο τετραπύρινους επεξεργαστές χρονισμένους στα 1,5 και 2,1 GHz και την Mali T760 MP8 GPU. Η μνήμη RAM ανέρχεται στα 4 GB, ενώ ο διαθέσιμος αποθηκευτικός χώρος είναι 32 GB χωρίς δυνατότητα επέκτασης μέσω κάρτας μνήμης. Η μπαταρία των 3.000 mAh, ειδικά μετά τα τελευταία updates της Samsung, έχει βελτιωθεί αισθητά και συνολικά ικανοποιεί και με το παραπάνω. Σε βαριά χρήση το τηλέφωνο βγάζει άνετα μία μέρα, ενώ χάνει περίπου 3% μέσα στη νύχτα σε κατάσταση αναμονής. Υποστηρίζεται fast charge και ασύρματη φόρτιση νέας γενιάς, ταχύτερη από αυτήν του S6, ενώ με τα power saving modes της Samsung η διάρκεια ζωής της μπορεί να βελτιωθεί και γενικά να έρθει στα μέτρα και τις απαιτήσεις του εκάστοτε χρήστη. Στα του λειτουργικού, η Samsung καθυστέρησε συνολικά τις εκδόσεις Marshmallow και έτσι αυτή τη στιγμή το Note 5 έχει μείνει με το Lollipop και συγκεκριμένα με την 511 έκδοση.
Αν εξαιρέσουμε τις πολλές λειτουργίες και χαρακτηριστικά που αφορούν το S Pen, το λειτουργικό δεν κρύβει κάποιες διαφοροποιήσεις και ειδοποιείς διαφορές σε σχέση με τις υπόλοιπες ναυαρχίδες της εταιρείας. Το TouchWiz είναι πλέον εξαιρετικά πλούσιο σε ανέσεις και λειτουργίες, έχει απαλλαχθεί σε μεγάλο βαθμό από το ανεπιθύμητο και μη παρεμβάσιμο bloatware, παρακαλώ, και γενικά νιώθω ότι πλέον στο σύνολό του είναι αρκετά πιο παραμετροποιήσιμο. Το να αναφέρω το πόσο γρήγορη και ομαλή είναι η λειτουργία του με ένα τέτοιο καλοπεριποιημένο software και ένα τέτοιο ισχυρό hardware είναι πλεονασμός. Το multitasking, τα παιχνίδια, τα βίντεο, το σερφάρισμα στο Note 5 είναι μια απόλαυση. Όσον αφορά την κεντρική κάμερα ανάλυσης 16 MP, έρχεται με διάφραγμα f-stop 1.9 και optical image stabilization, το οποίο όμως περίμενα με τα τερατώδη τεχνικά χαρακτηριστικά της συσκευής να μπορώ να το χρησιμοποιήσω και στα 60 fps. Από εκεί και πέρα το τηλέφωνο μπορεί να καταγράψει 4K βίντεο στα 30 fps και έχω την εντύπωση, αν και πρόκειται για τον ίδιο αισθητήρα με τις S6 συσκευές, ότι στην περίπτωση του Note 5 γίνεται καλύτερη επεξεργασία εικόνας, οπότε και τα αποτελέσματα είναι ελαφρώς καλύτερα. Από την άλλη, συνεχίζω να βλέπω ψηφιακό θόρυβο στις φωτογραφίες με συνθήκες χαμηλού φωτισμού. Όπως και να έχει, έχουμε να κάνουμε με μια ικανότατη κάμερα που μπορεί να απαθανατίζει ευκρινέστατα βίντεο και φωτογραφίες χωρίς υπερβολές στα χρώματα. Θα ήθελα πάρα πολύ να αναφέρω το Note 5 και την ελληνική αγορά στην ίδια φράση, αλλά για την ώρα είναι δύο εκ διαμέτρου αντίθετες έννοιες. Ωστόσο, αν ψαχτείτε, υπάρχει τρόπος να αγοράσετε την ναυαρχίδα της Samsung εκτός Ευρώπης, τώρα πλέον σε τιμή κοντά στα $615. Όπως ανέφερα και στην αρχή του βίντεο, πρόκειται για ένα από τα καλύτερα, αν όχι το καλύτερο smartphone της αγοράς. Ειδικά στην τιμή που είναι πλέον διαθέσιμο, θα έλεγα πως για αυτούς που ψάχνουν το καλύτερο, θα πρέπει να είναι πολύ ψηλά στη λίστα των προτιμήσεων, εκτός αν θέλουν να περιμένουν το S7. Αν ενδιαφέρεστε για την αγορά του, μην διστάσετε να αφήσετε τις απορίες σας στο forum του unboxholics.com. Ενδεχομένως να βρείτε τις πληροφορίες που χρειάζεστε. Αυτά από εμένα, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.